Λοιπόν, όλη αυτή την εισαγωγή για τις συμβολοσειρές και για τα κείμενα και για την αναζήτηση συγκεκριμένης πληροφορίας μέσα σε κείμενο, την κάναμε κυρίως γιατί θα δουλεύουμε πάρα πολύ με αρχεία. Τα αρχεία είναι η βασική δομή στην οποία αποθηκεύεται η πληροφορία στους υπολογιστές. Δηλαδή θα ανοίξουμε ένα αρχείο για να διαβάσουμε ένα κείμενο, θα ανοίξουμε ένα αρχείο για να αποθηκεύσουμε κάποια δεδομένα. Έτσι, είναι ο βασικός χώρος στον οποίο κινούνται τα δεδομένα. Τώρα, εμείς ως επιτοπλίστων μέχρι στιγμής κινούμαστε έτσι σε αυτόν εδώ τον χώρο. Δηλαδή, γράφουμε ένα πρόγραμμα, το οποίο πρόγραμμα του δίνουμε και δεδομένα και επεξεργάζεται λοιπόν το πρόγραμμα αυτά τα δεδομένα και βγάζει κάποια αποτελέσματα. Έτσι. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή που τρέχουμε ένα πρόγραμμα, εκείνη τη στιγμή έχουμε δώσει και τα δεδομένα εισόδου και εκείνη τη στιγμή παίρνουμε τα αποτελέσματα στην τυπική έξοδο. Αυτό εδώ αναπαριστάται κυρίως σχηματικά με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή εδώ έχουμε την κεντρική μονάδα επεξεργασίας, εδώ έχουμε την κύρια μνήμη, τη RAM για παράδειγμα, και έχουμε ένα λογισμικό το οποίο διαβάζει από την κύρια μνήμη πληροφορία, την επεξεργάζεται, την επιστρέφει, την ξαναεπεξεργάζεται και στο τέλος βγαίνει ένα αποτέλεσμα από αυτή τη διεργασία. Και το αποτέλεσμα αποτυπώνεται σε συσκευές τυπικής εισόδου και τυπικής εξόδου. Έτσι. Συγκεκριμένα, το αποτέλεσμα θα απεικονιθεί στην τυπική έξοδο που είναι, για παράδειγμα, η οθόνη. Okay. Τυπική είσοδος είναι το πληκτρολόγιο που θα δώσουμε. Δηλαδή, κάθε φορά που θα δώσουμε μια πληροφορία μέσω μιας συνάρτησης input, θα πληκτρολογήσει ο χρήστης μια πληροφορία και αυτή η πληροφορία στη συνέχεια θα μπει στο λογισμικό, θα επεξεργαστεί, έτσι, κυρία μνήμη κτλ. Και μετά το αποτέλεσμα θα εξέλθει ως αποτέλεσμα, ως αποτύπωση στην οθόνη. Αυτό είναι καλό για να εξηγήσεις έτσι, τη βασική δομή της πληροφορικής, ενός προγράμματος στην πληροφορική, αλλά δεν είναι η πραγματικότητα. Η πραγματικότητα αυτή τη στιγμή στην πληροφορική είναι ότι όλη η πληροφορία που επεξεργαζόμαστε βρίσκεται διάσπαρτη έξω από το πρόγραμμα που γράφουμε. Εντάξει, δηλαδή έχουμε το διαδίκτυο, το οποίο είναι γεμάτο με βάσεις δεδομένων, τα οποία έχουν μέσα η βάση δεδομένων αρχεία ή ομάδες αρχείων που αποθηκεύουν domain-specific knowledge, γνώση η οποία αφορά κάποια αντικείμενα γενικότερα, και εμείς θέλουμε να προσπελάσουμε αυτή την πληροφορία, να συνδεθούμε δηλαδή στις βάσεις δεδομένων, να διαβάσουμε αρχεία για να αποκτήσουμε την πληροφορία και στη συνέχεια να την επεξεργαστούμε. Το κομμάτι το οποίο βρίσκεται έξω από το λογισμικό είναι η δευτερεύουσα μνήμη. Έτσι, δηλαδή είναι μια μνήμη στην οποία αποθηκεύουμε δεδομένα για να τα προσπελάσουμε ετροχρονισμένα, μετά από κάποια χρονική στιγμή. Δηλαδή κάνουμε μια δουλειά, τα αποθηκεύουμε σε ένα αρχείο και μετά κλείνουμε τον υπολογιστή, επιστρέφουμε στον υπολογιστή, ξανανοίγουμε τον υπολογιστή, ξανανοίγουμε το αρχείο, φορτώνουμε τα δεδομένα. Εντάξει. Δηλαδή είναι ένας αποθηκευτικός χώρος, ο οποίος λειτουργεί συνδυαστικά με το πρόγραμμα. Τι περιέχουν αυτά τα αρχεία? Τα αρχεία, ως επιτοπλίστων, τα αρχεία με τα οποία θα ασχοληθούμε εμείς, περιέχουν πληροφορία κειμένου. Εντάξει, περιέχουν κείμενο, το οποίο αποτυπώνει είτε αριθμητικά δεδομένα, είτε κάποιους ορισμούς, είτε πληροφορία, τέλος πάντων, που αφορά το αντικείμενό μας και πάει λέγοντας. Κατά βάση όμως ένα αρχείο είναι γραμμές από συμβολοσειρές και θεωρείται ακολουθία συμβολοσειρών, ακολουθία γραμμών. Δηλαδή έχουμε τη μία γραμμή μετά την άλλη, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη και το καθεξής. Okay. Εδώ έχουμε ένα σύνδεσμο με ένα κειμενάκι το οποίο δείχνει, ας πούμε, έχει μέσα κείμενο, τέλος πάντων δεν θα το ανοίξω, δεν χρειάζεται. Εμείς τώρα, για να μπορέσουμε να διαβάσουμε τα περιεχόμενα ενός αρχείου, πρέπει στην Python πρώτα να ορίσουμε το αρχείο, δηλαδή τη θέση του και το όνομά του. Και στη συνέχεια θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε ενσωματωμένη συνάρτηση που λέγεται open. Θα πρέπει, επαναλαμβάνω, να γνωρίζουμε το όνομα, την θέση και να χρησιμοποιήσουμε την open. Αυτή η open μας επιστρέφει αυτό που λέμε μια λαβή αρχείου, στα αγγλικά λέγεται file handler. Είναι ένας μηχανισμός
ο οποίος επιτρέπει την διαχείριση του αρχείου. Φανταστείτε εδώ το μπουκάλι με νερό, έτσι. Το νερό είναι η πληροφορία, το αρχείο είναι το μπουκάλι, αλλά το καπάκι, έτσι, είναι ο file handler. Και το καπάκι πρέπει να ανοίξει για να μπορείς να πιεις νερό, εν πάση περιπτώσει, για να μπορείς να προσπελάσεις, έτσι, την πληροφορία που θέλεις. Με το καπάκι, με τον file handler, με αυτήν την λαβή αρχείου, θα επεξεργαζόμαστε αρχεία. Ορίστε. Όχι το link. Περιέχει παραπάνω από αυτή την πληροφορία. Περιέχει όλη την πληροφορία που είναι απαραίτητη για να διαβάσει το περιεχόμενο ενός αρχείου. Εντάξει. Είναι ένας μηχανισμός, όταν λέω μηχανισμός, software, λογισμικό, έτσι, κάποιες γραμμές κώδικα που κάνουν κάποια συγκεκριμένα πράγματα, τα οποία δεν χρειάζεται να τα ξέρουμε τώρα. Σε κάθε περίπτωση, λοιπόν, αυτό που πρέπει να ξέρουμε όμως είναι πώς να χρησιμοποιούμε την Open. Η Open είναι μια συνάρτηση, που σημαίνει ότι ακολουθείται από ένα όρισμα, το οποίο όρισμα έχει μία και δύο τουλάχιστον παραμέτρους. Η πρώτη παράμετρος είναι το όνομα του αρχείου και η δεύτερη παράμετρος είναι το mode. Το mode είναι μια προαιρετική επιλογή η οποία αναφέρεται στο αν θα διαβάσουμε απλά ένα αρχείο ή αν θα γράψουμε και κείμενο στο αρχείο. Παίρνει δηλαδή ή την τιμή R όταν πρόκειται να κάνουμε read only ή την τιμή W όταν πρόκειται να κάνουμε write, έτσι, να γράψουμε μέσα στο αρχείο. Έτσι, για παράδειγμα, χρησιμοποιούμε εδώ την mopen. Στο όρισμα, ως πρώτη παράμετρος του ορίσματος, δίνουμε την ονομασία του αρχείου και μετά, μέσα σε αυτάκια, δίνουμε το γράμμα R, το οποίο δηλώνει ότι θα ανοίξουμε αυτό το αρχείο μόνο για να το διαβάσουμε. Και στη συνέχεια αυτό εδώ θα εκχωρήσει την απαραίτητη πληροφορία διαχείρισης του αρχείου στην μεταβλητή FHAND. Εντάξει, στην λαβή. Αν πούμε να εκτυπώσουμε αυτήν την λαβή, αυτό τον file handler, έτσι, στην περίπτωση δηλαδή που πάμε να ανοίξουμε ένα αρχείο και εκχωρήσουμε αυτόν τον μηχανισμό ανοίγματος του αρχείου στην μεταβλητή FHAND και πάμε να εκτυπώσουμε αυτό κατευθείαν, θα μας βγάλει κάτι τέτοιο. Θα μας βγάλει δηλαδή ένα πολύ τεχνικό μήνυμα για το ποιο αρχείο άνοιξε, υπό ποια μορφή άνοιξε και τι πληροφορία περιέχει. Το UTF-8, έτσι, είναι ο πιο διαδεδομένος και ευέλικτος τρόπος να αναπαρασταθούν χαρακτήρες από όλες τις γλώσσες του κόσμου. Δηλαδή είναι μια κωδικοποίηση χαρακτήρων, συμβόλων, η οποία χρησιμοποιεί από 1 έως 4 bytes για να απεικονίσει κείμενο σε διάφορες γλώσσες. Okay. Άρα λοιπόν ο file handler περιέχει λοιπόν τέτοιου είδους πληροφορίες. Όλες τις πληροφορίες οι οποίες είναι απαραίτητες για να διαχειριστεί το αρχείο. Είτε για να διαβαστεί, είτε για να εγγραφεί σε αυτό κάτι. Άρα δεν το εκτυπώνουμε κατευθείαν αυτό, έτσι. Πώς εκτυπώνουμε, πώς πηγαίνουμε στην πληροφορία, στις σημειώσεις το αποκαλώ και περικάλυμα δεδομένων, έτσι. Γιατί στα αγγλικά το λέμε text wrapper. Wrapper με W-R-A-P-P-E-R. Προφανώς, έτσι, για να ανοίξουμε αρχεία δεν πρέπει να λείπουν τα αρχεία. Δηλαδή, όταν ορίζω εγώ ένα αρχείο προς άνοιγμα, θα πρέπει αυτό το αρχείο να βρίσκεται στη θέση που ορίζω. Αν το αρχείο δεν υπάρχει, προφανώς η Python δεν το αντιλαμβάνεται αυτό και μου βγάζει κάποιο σφάλμα, έτσι, no such file or directory για το συγκεκριμένο αρχείο. Τώρα, είπα προηγουμένως ότι μέσα στα αρχεία βρίσκονται γραμμές από κείμενο. Και οι γραμμές είναι τα διαδοχικά αντικείμενα, έτσι, μιας ακολουθίας. Είναι υπομορφή ακολουθίας. Δηλαδή πρώτη γραμμή, δεύτερη γραμμή, τρίτη γραμμή και ούτω καθεξής. Η κάθε γραμμή έχει στο τέλος της ένα χαρακτήρα που λέγεται new line character. Έναν αόρατο χαρακτήρα, ο οποίος δίνει στο αρχείο και στον file handler την πληροφορία της επόμενης γραμμής. Δηλαδή κάθε φορά που το συναντάει ο file handler αυτό το new line character στο τέλος μιας γραμμής, καταλαβαίνει ότι από εκεί και πέρα αρχίζει μια νέα γραμμή. Okay. Και έτσι δημιουργούνται οι ακολουθίες της πρώτης, δεύτερης, τρίτης, τέταρτης γραμμής και ούτω καθεξής. Είναι ένα ειδικό σύμβολο το οποίο το συμβολίζεται με την κάθετος και το γράμμα N. Αυτό εδώ θεωρείται ένα σύμβολο, ένα γράμμα. Εντάξει, ένα new line character, ένας χαρακτήρας. Να δούμε λίγο πώς χρησιμοποιείται.
Έστω λοιπόν ότι εκχωρούμε στην μεταβλητή staff την συμβολοσυρά Hello World. Αυτή, εφόσον θα περιέχει το new line character στο εσωτερικό της, όταν καλέσουμε τη μεταβλητή θα δούμε ολοκληρωμένο το περιεχόμενό της, αλλά όταν την βάλουμε τη μεταβλητή μέσα σε μία εντολή print, θα εκτυπωθεί ανασυρά. Έτσι. Δηλαδή θα εκτυπωθεί το hello, μετά η print θα αντιληφθεί ότι υπάρχει το new line character και θα πάει την επόμενη λέξη στην επόμενη αρχή, στην επόμενη γραμμή. Το ίδιο εδώ και με τη μεταβλητή staff, έχουμε he, new line character, ψ. Αν εκτυπώσουμε τη μεταβλητή μέσα από μία εντολή print, τότε θα εκτυπωθεί πρώτα το χ και μετά σε νέα γραμμή θα εκτυπωθεί το ψ. Η συνάρτηση length που δίνει το μήκος μιας συμβολοσυράς, έτσι, εδώ δεν αντιλαμβάνεται δύο χαρακτήρες, εδώ αντιλαμβάνεται τρεις χαρακτήρες. Ο πρώτος χαρακτήρας είναι το χ κεφαλαίο, ο δεύτερος χαρακτήρας είναι η κάθετος μαζί με το n και ο τρίτος χαρακτήρας είναι το ψ. Ένα αρχείο κειμένου μπορεί να θεωρηθεί ως μια ακολουθία γραμμών. Έτσι. Αυτό το κείμενο μπορεί να είναι οποιαδήποτε πληροφορία. Π.χ. εδώ, ας πούμε, ξέρω εγώ, το μήνυμα επιβεβαίωσης ενός email. Έτσι. Από που στάλθηκε το email, προς τα που πήγε, πότε στάλθηκε και ούτω καθεξής. Σχετικές πληροφορίες. Όλες αυτές οι πληροφορίες μέσα στο αρχείο απεικονίζονται έτσι. Δηλαδή ένα αρχείο το διαβάζει, ο file handler το διαβάζει έτσι. Σαν να υπάρχει αυτός ο αόρατος χαρακτήρας της νέας γραμμής, το new line character. Εντάξει. Οπότε... Χωρίστε. Ναι, θα το βγάζει. Θα το βγάζει σαν ένα απλό νι. Okay. Αλλά επειδή όταν εγώ ξεκινάω και φορτώνω ένα αρχείο, χρησιμοποιώντας αυτή την λαβή αρχείου, έτσι, αυτό το μηχανισμό ανάγνωσης των δεδομένων, ο μηχανισμός ανάγνωσης αντιλαμβάνεται τον αόρατο χαρακτήρα στο τέλος κάθε γραμμής και έτσι μπορεί και απαριθμεί και δημιουργεί μια ακολουθία γραμμών. Τώρα, πώς πραγματοποιείται η ανάγνωση αρχείων ως ακολουθία, το βλέπουμε εδώ πέρα, χρησιμοποιούμε εδώ πέρα το open, εκχωρούμε τη λαβή στην βοηθητική μεταβλητή xfile, έτσι, αυτό εδώ είναι ο file handler, και στη συνέχεια λέμε το εξής, πραγματοποιούμε μία καθορισμένη επανάληψη με την for, όπου ορίζουμε μία μεταβλητή επανάληψης και το xfile ως το σύνολο των γραμμών που θα σαρωθούν. Δηλαδή, για κάθε γραμμή μέσα στο xfile, έτσι, εκτύπωσε την εκάστοτε γραμμή. Αυτό λέει εδώ. Αλλά βέβαια εδώ η μεταβλητή είναι μεταβλητή επανάληψης και μπορεί να έχει οποιαδήποτε ονομασία. Εδώ μπορούμε να την ονομάσουμε και cheese, ας πούμε, έτσι είναι το ίδιο και το αυτό. Αν πούμε για παράδειγμα να μετρήσουμε πόσες γραμμές είναι καταχωρημένες μέσα σε ένα αρχείο, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να πραγματοποιήσουμε μία επανάληψη και να χρησιμοποιήσουμε μία βοηθητική μεταβλητή επανάληψης. Φορτώνουμε το αρχείο mbox.txt, το βάζουμε στην λαβή, δημιουργούμε μία βοηθητική μεταβλητή, την ονομάζουμε πλήθος, ξεκινάει αυτή από το 0 και μετά στη συνέχεια πραγματοποιούμε μία επανάληψη για κάθε γραμμή μέσα στην γραμμή, υπολόγισε το πλήθος, το οποίο πλήθος θα είναι μία μεταβλητή επανάληψη, η οποία με κάθε επανάληψη θα αυξάνεται κατά μία μονάδα. Έτσι, από 0 θα γίνει 1, 2, 3, 4, ανάλογα με το πλήθος των γραμμών. Στο τέλος, όταν θα φτάσουμε στην τελευταία γραμμή, το οποίο το αντιλαμβάνεται η for, φτάνοντας λοιπόν στην τελευταία γραμμή του συνόλου FHAND, εξερχόμαστε της επανάληψης και εκτυπώνεται στην οθόνη το πλήθος των γραμμών. Άρα ανοίγουμε ένα αρχείο, τις περισσότερες φορές μόνο για ανάγνωση, χρησιμοποιούμε την εντολή, την for, για να διαβάσουμε κάθε γραμμή και μετράμε τις γραμμές και εκτυπώνουμε το πλήθος των γραμμών. Μπορούμε φυσικά να διαβάσουμε και ολόκληρο το αρχείο μονομιάς, δηλαδή να πάρουμε ολόκληρη τη συμβολοσυρά, να τη βάλουμε σε μια μεταβλητή και να μετρήσουμε μετά να σαρώσουμε χαρακτήρα-χαρακτήρα. Αυτό όμως δεν είναι και τόσο πρακτικό, αλλά είναι εφικτό. Έτσι, σε αυτό το παράδειγμα, ανοίγουμε το mbox.txt, το δίνουμε στο file handler. Στη συνέχεια αξιοποιούμε την ενσωματωμένη συνάρτηση read, η οποία διαβάζει ολοκληρωμένα το περιεχόμενο ενός αρχείου, δηλαδή
ως σύνολο συμβολοσειράς και αυτό το δίνουμε στη μεταβλητή input, INP, και από εκεί και πέρα εκτυπώνουμε το σύνολο των χαρακτήρων. Εντάξει. Αν θέλουμε να προσπελάσουμε τώρα κάποιο κομμάτι πληροφορίας σε αυτό το σύνολο χαρακτήρων, θα πρέπει να το τεμαχίσουμε έτσι χρησιμοποιώντας το ευρετήριο των αγγυλών. Δηλαδή θα πρέπει να αναφερόμαστε σε αυτό με τη μεταβλητή του κειμένου, η οποία θα ακολουθείται από ένα set αγγυλών, οι οποίες αγγύλες θα έχουν μία αρχή και ένα τέλος και στο ενδιάμεσο διαχωρίζονται από μία άνω-κάτω τελεία. Μπορούμε να φιλτράρουμε δεδομένα καθώς σαρώνουμε ένα αρχείο, γραμμή προς γραμμή. Έτσι. Και επιμένουμε τώρα σε αυτόν τον τρόπο διεξαγωγής του μαθήματος, γιατί αυτός είναι ένα μοτίβο προγραμματισμού, τον οποίο θα τον επαναλάβουμε συνεχώς. Έτσι. Όλη την ώρα θα κάνουμε αυτό το πράγμα. Θα φορτώνουμε κάποιο αρχείο, θα δημιουργούμε έναν file handler, ο οποίος θα απαριθμεί ένα σύνολο γραμμών και μετά θα ξεκινάω μια επανάληψη for, η οποία θα ορίζει πως για κάθε γραμμή μέσα στο σύνολο των γραμμών του αρχείου fhand, κάνε κάτι. Αυτό το κάτι εδώ πέρα συνήθως θα είναι ένα φιλτράρισμα, δηλαδή μια εντολή if, η οποία θα ορίζει μια συνθήκη, και αν θα ισχύει αυτή η συνθήκη, τότε θα πραγματοποιείται ένα μπλοκ κώδικα, θα εκτελείται ένα μπλοκ κώδικα. Συγκεκριμένα εδώ τι κάνουμε? Εδώ φορτώνουμε το αρχείο, το δίνουμε στην fhand και μετά για κάθε γραμμή μέσα στην fhand εξετάζουμε αν η γραμμή ξεκινάει με την πρώτη λέξη from, άνω κάτω τελεία. Το starts with είναι μια ενσωματωμένη συνάρτηση των συμβολοσειρών, η οποία εξετάζει αν μια συμβολοσειρά ξεκινάει από ένα συγκεκριμένο κείμενο. Το οποίο κείμενο μπαίνει ως μεταβλητή στο όρισμα της συνάρτησης starts with. If γραμμή starts with from σημαίνει αν η γραμμή που εξετάζουμε, η τρέχουσα γραμμή, ξεκινάει με from άνω κάτω τελεία, τότε θα εκτυπώσουμε τη γραμμή. Διαφορετικά δεν θα ισχύει αυτός ο κώδικας και δεν θα γίνει τίποτα. Στην περίπτωση που τρέξουμε αυτό και θα μας εκτυπώσει αυτό εδώ το κείμενο, το οποίο κείμενο θα είναι ναι μεν γραμμή προς γραμμή εκτυπωμένο, αλλά θα εκτυπώνει και μία κενή γραμμή στο ενδιάμεσο. Αυτές οι άδειες οι γραμμές οφείλονται κυρίως στα new line characters. Δηλαδή, κάθε φορά που φορτώνουμε που τρέχουμε εμείς μία γραμμή που έχει φορτώσει ο file character, έχουμε αντιληφθεί ένα new line character, έτσι, το σύμβολο της νέας γραμμής, και όταν πάμε να το εκτυπώσουμε, προσθέτουμε και ένα επιπρόσθετο τέτοιο λευκό χαρακτήρα στην αποτύπωση στην οθόνη. Οπότε, για να αποφύγουμε τέτοιου είδους, όχι λάθη, αλλά ασάφεις τέλος πάντων, μπορούμε και θα ενσωματώνουμε συνήθως στον κώδικά μας και μία επιπρόσθετη συνάρτηση εντολή, η οποία λέγεται rstrip, η οποία τι κάνει? Αφαιρεί τους λευκούς χαρακτήρες από μία γραμμή. Εσύ τώρα θεωρείς ότι έχεις μπει ήδη στο αρχείο και βρίσκεσαι πάνω μπροστά σε μια οθόνη και λες θα πάω στο συγκεκριμένο σημείο και θα σβήσω ό,τι υπάρχει. Πρώτον, δεν είμαστε σε αυτήν τη φάση. Δεν υπάρχει κάτι μπροστά σου για να το δεις και να το επεξεργαστείς. Πριν ανοίξει. Εντάξει. Και δεύτερον, φαντάσου ότι έχεις ένα αρχείο με 10 εκατομμύρια γραμμές. Μη βάζει δεδομένο. Άρα λοιπόν πρέπει να βρεις ένα μηχανισμό ο οποίος θα αυτοματοποιεί αυτήν την διαδικασία. Έτσι δεν είναι? Βέβαια. Άρα μέσα στο αρχείο υπάρχει το κάθετο μη. Ναι. Παρόλο που μέσα στο αρχείο τη διαβάζει σαν κώδικα ή βάζει κενό. Το αρχείο είναι ένα σύνολο γραμμών. Εντάξει. Το οποίο στο τέλος, γιατί είναι ένα σύνολο γραμμών? Γιατί στο τέλος κάθε γραμμής βρίσκεται αυτός ο λευκός χαρακτήρας. Ο αόρατος χαρακτήρας της κάθετο νη. Εντάξει. Ο υπολογιστής πώς προσπεριλάβει πληροφορία? Από πάνω προς τα κάτω, από αριστερά προς τα δεξιά. Εντάξει, πάει δηλαδή στην πρώτη γραμμή, σαρώνει τη γραμμή έως ότου να φτάσει στον λευκό χαρακτήρα. Όταν αντιληφθεί τον λευκό χαρακτήρα, το new line character, πηγαίνει στην επόμενη γραμμή. Εντάξει, και αυτό το επαναλαμβάνει και πηγαίνει στην επόμενη γραμμή. Αν πω εγώ τώρα
να προσπελάσω εξωτερικά, έτσι, να μπω, να αρπάξω τα δεδομένα από αυτό το αρχείο γραμμή προς γραμμή, θα πρέπει εγώ να αποφύγω καλό είναι, να αποφύγω πρώτον τους λευκούς χαρακτήρες που είναι απλά κενά και δεν είναι αχρίαστη πληροφορία, και δεύτερον θα πρέπει να αποφύγω και τους λευκούς χαρακτήρες που ορίζουν την επόμενη γραμμή, γιατί δεν θέλω να τους συμπεριλάβω στην επεξεργασία. Εντάξει, οπότε πηγαίνω γραμμή-γραμμή και καθώς αρώνω γραμμή προς γραμμή το αρχείο, αφαιρώ με την χρήση της right strip, εντάξει, όλους τους λευκούς χαρακτήρες που υπάρχουν από την δεξιά πλευρά της γραμμής. Έτσι, την προηγούμενη ώρα είχα δείξει το left strip, το L strip, τώρα δείχνω το R strip. Επιστρέφω στον κώδικα, φορτώνουμε το αρχείο στην F-hand, σαρώνουμε γραμμή προς γραμμή την F-hand και στη συνέχεια για κάθε γραμμή που σαρώνουμε καθαρίζουμε εδώ το δεξί μέρος και εξετάζουμε αν αυτή η γραμμή ξεκινάει με μία λέξη from. Και εφόσον ισχύει, εάν ξεκινάει η γραμμή με τη λέξη from, αποτυπώνουμε τη συγκεκριμένη γραμμή. Εδώ μας δείχνει και το αποτέλεσμα του συγκεκριμένου παραδείγματος. Αυτό είναι ένα αρχείο το οποίο υπάρχει στις ασκήσεις μέσα. Δηλαδή όταν θα το τρέξουμε θα δείτε ότι είναι καμία εκατοσταριά γραμμές, οι οποίες μέσα έχουν κείμενο διάσπαρτο και διάσπαρτα μέσα σε αυτό το κείμενο υπάρχουν κάποιες γραμμές που ξεκινάνε με from. Ένα άλλο μοτίβο προγραμματισμού που χρησιμοποιούμε είναι αυτό του αν ισχύει κάτι ή αν δεν ισχύει κάτι, τότε continue, δηλαδή σταμάτησε την τρέχουσα επανάληψη και πήγαινε στην επόμενη επανάληψη. Πάλι η ίδια ιστορία, έτσι έχουμε φορτώσει το αρχείο στην F-hand και μετά για κάθε γραμμή μέσα στο αρχείο σαρώνουμε κάθε γραμμή και σε κάθε γραμμή στη συνέχεια αφαιρούμε το δεξί μέρος από λευκούς χαρακτήρες, αφαιρούμε τους λευκούς χαρακτήρες από το δεξιό μέρος της γραμμής και αν αυτή η γραμμή δεν ξεκινάει με τη λέξη from, τότε σταματάει η εκτέλεση του υπόλοιπου κώδικα και πηγαίνουμε στην επόμενη επανάληψη. Αν όμως ξεκινάει από τη λέξη from, τότε αυτό εδώ τότε το continue δεν θα εκτελεστεί και θα εκτυπώσουμε τη γραμμή. Θα δούμε στην πράξη παραδείγματα τα οποία θα είναι πιο διαφωτιστικά. Χρήση του in για την επιλογή γραμμών, έτσι. Αν θέλουμε για παράδειγμα να δούμε αν υπάρχει μια πληροφορία μέσα σε μια γραμμή, τότε θα χρησιμοποιήσουμε τον λογικό τελεστή in. Έχουμε δηλαδή μια γραμμή από πληροφορίες, μια σύμβολο σειρά και θέλουμε να δούμε αν υπάρχει κάτι μέσα σε αυτή τη γραμμή. Θα το γράψουμε ως εξής. Για κάθε γραμμή μέσα στο σύνολο γραμμών του F-hand θα αφαιρέσουμε τους λευκούς χαρακτήρες από το δεξιό τμήμα της γραμμής και στη συνέχεια θα εξετάσουμε αν η πληροφορία που θέλουμε, αυτή εδώ, συγκεκριμένα η επέκταση ενός email, βρίσκεται μέσα στην τρέχουσα γραμμή. Αν δεν βρίσκεται, δεν θα εκτυπωθεί κάτι, αν βρίσκεται εδώ πέρα μέσα θα εκτυπωθεί η γραμμή. Το καταλαβαίνουμε το concept. Προτροπή για όνομα αρχείου. Για να δούμε λίγο τι κάνει αυτός ο κώδικας. Η πρώτη γραμμή, όνομα αρχείου. Input, δώστε το όνομα του αρχείου. Έτσι, εδώ σταματάει η ροή του προγράμματος. Καλούμε τον χρήστη να δώσει μια πληροφορία. Αυτή την πληροφορία την εκχωρούμε στη μεταβλητή on αρχείου και στη συνέχεια ανοίγουμε το on αρχείου και το δίνουμε σε μια λαβή τύπου F-hand. Χρησιμοποιούμε μια βοηθητική μεταβλητή καταμέτρησης, έτσι, που λέγεται πλήθος, η οποία αρχικά σε αυτήν εκχωρούμε την τιμή 0 και στη συνέχεια σαρώνουμε γραμμή προς γραμμή το αρχείο και εξετάζουμε αν αυτή η γραμμή ξεκινάει με τη λέξη subject. Στην περίπτωση που ξεκινάει η συγκεκριμένη γραμμή με subject, τότε το πλήθος θα αυξηθεί κατά μία μονάδα. Δηλαδή η βοηθητική μεταβλητή θα μεταβεί από το 0 στο 1. Αυτό θα το κάνει τόσες φορές όσες είναι και οι γραμμές του αρχείου. Οπότε με κάθε επανάληψη, κάθε σάρωση γραμμής, η μεταβλητή καταμέτρησης πλήθος θα αυξάνεται κατά μία μονάδα και στο τέλος θα σταματήσει στην τελευταία γραμμή, έτσι, και θα έχει καταμετρήσει όλες τις γραμμές ενός αρχείου.
Τώρα εδώ εννοείται ότι μπορούμε να δώσουμε είτε αυτό εδώ το αρχείο, είτε αυτό εδώ το αρχείο, έτσι. Αυτό το κάνουμε δηλαδή για να δούμε ότι αυτά βρίσκουν εφαρμογή και σε διαφορετικά αρχεία, όχι μόνο σε ένα αρχείο, και το εκάστοτε αρχείο έχει το δικό του περιεχόμενο. Δεν έχει στάνταρ αριθμό γραμμών, έτσι. Έτσι το πρώτο το αρχείο Mbox έχει 1797 γραμμές, ενώ το δεύτερο Mbox Short έχει 27 γραμμές. Και εδώ είμαστε τώρα στην τελευταία διαφάνεια, έτσι, η οποία αφορά τα άκυρα ονόματα αρχείων. Ουσιαστικά αυτό το δείχνουμε για να δούμε τον τρόπο με τον οποίο προλαμβάνουμε την λανθασμένη πληροφορία του χρήστη. Δηλαδή, πώς μπορούμε να είμαστε σίγουροι ότι το πρόγραμμά μας θα τρέξει αν ο χρήστης πληκτρολογήσει κάτι λάθος. Μόνο εφόσον χρησιμοποιήσουμε μια δομή try except, μέσα στην οποία θα εκχωρήσουμε το όνομα του αρχείου στην λαβή του αρχείου και στη συνέχεια, αν αυτό εδώ τρέξει, τότε θα ξεπεράσουμε αυτό το try except, θα προχωρήσουμε στο κύριο τμήμα του προγράμματος. Στην περίπτωση όμως που εδώ ο χρήστης μας δώσει λανθασμένη πληροφορία, δηλαδή πληροφορία όπως για παράδειγμα να μην υπάρχει το αρχείο που να μας δώσει, έτσι, τότε εδώ Python θα βγάλει ένα σφάλμα. Αυτό το σφάλμα, αυτή η δομή try except θα το προλάβει και δεν θα αφήσει να κρασάρει το πρόγραμμα και θα εξέλθει του προγράμματος με οργανωμένο τρόπο, με συμμαζεμένο τρόπο, με quit. Και μετά εκτελήσεται κανονικά το πρόγραμμα ως έχει. Αυτές είναι οι ασκήσεις που πρέπει να δούμε. Είναι 7.1, 7.2, 7.3, 7.4 και μία καινούργια που θα γράψω 7.5. 5 ασκήσεις θα αφορούν αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, η πρώτη άσκηση 7.1 λέει το εξής. Γράψτε ένα πρόγραμμα για να διαβάσετε το αρχείο τάδε και να εκτυπώσετε τα περιεχόμενα του αρχείου γραμμή προς γραμμή, όλα με κεφαλαία. Το αρχείο είναι αυτό εδώ. Πάμε να το εξετάσουμε, να το δούμε λίγο με μεγαλύτερη προσοχή στον υπολογιστή μας. Αυτό το αρχείο είναι η περίληψη μιας δημοσίευσης. Κάθε δημοσίευση έχει η περίληψη της έχει μια συγκεκριμένη γραφή. Δηλαδή αναφέρει τους συγγραφείς, αναφέρει τον τίτλο της δημοσίευσης, αναφέρει το περιοδικό της δημοσίευσης, τον τόμο δημοσίευσης, το έτος δημοσίευσης, την σειρά δημοσίευσης, έτσι, και το ISSN number, ένα ξεχωριστό ευρετήριο και επίσης και τον σύνδεσμο που θα βρούμε την πληροφορία στο διαδίκτυο. Αυτό εδώ είναι μια δημοσίευση, έτσι, επιστημονική. Ελπίζω στο μέλλον να γράψετε πολλές τέτοιες και να κάνετε καριέρα, έτσι, διεθνή. Cluster, Commercial, Industrial, Load Patterns κτλ. Μπλα μπλα μπλα. Όλα αυτά εδώ, η περίληψη, όλο αυτό εδώ δημιουργεί ένα αρχείο, αυτό εδώ. Αυτό εδώ το έχω λοιπόν κατεβάσει και το έχω βάλει εδώ. Εντάξει, ανοίγουμε την περίληψη για να γίνει πιο κατανοητό το παράδειγμα. Θα μπορούσα να ανοίξω και όλο το άρθρο και να ψάξω τη συγκεκριμένη πληροφορία που θέλω. Το κείμενο της περίληψης έχει έναν σύνδεσμο, έχει πληροφορίες για το περιοδικό, τον τίτλο και τους συγγραφείς. Κομπλέ. Τέλεια. Η άσκηση ζητάει το εξής. Γράψτε ένα πρόγραμμα που να διαβάζει το αρχείο και να εκτυπώνει το περιεχόμενο του αρχείου γραμμή προς γραμμή με όλα τα γράμματα κεφαλαία. 3 γραμμές κώδικα στην κυριολεξία. Θα το τρέξω μια φορά για να δούμε το αποτέλεσμα. Εδώ. Εντάξει, αυτά εδώ εκτυπώθηκαν με τη μία. Τι έκανε εδώ το πρόγραμμα? Το πρόγραμμα άνοιξε αυτό το αρχείο. Από τη στιγμή που δεν έχω ορίσει εδώ πέρα διεύθυνση αρχείου, ψάχνει μέσα στον τρέχον φάκελο για το όνομα του αρχείου. Και εφόσον το βρήκε, εκχώρησε την λαβή του αρχείου στο F-Hand. Και μετά παίρνω, λέγε. Ωραία. Αν θέλαμε να σβήσουμε τώρα όλες αυτές τις κοινές γραμμές που έχει, ανάμεσα στο βόλιο κομμάτι, πού θα βάζαμε τα άστρα? Εσύ θα μου πεις. Πού θα δοκίμαζες να το βάλεις? Κάπου εκεί στο line. Διότι για κάθε γραμμή. Εκεί, ναι, έχεις δίκιο. Κάπου εκεί στο line, ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, θα βάζα. Είναι εδώ. Να δούμε πρώτα τι κάνει αυτό και μετά θα κάνουμε και το άλλο. Εντάξει. Λοιπόν, τι κάνει εδώ? Σαρώνει κάθε γραμμή του αρχείου, γραμμή προς γραμμή, και αποτυπώνει κατευθείαν την τρέχουσα γραμμή με κεφαλαία στην οθόνη. Εντάξει. Πάμε λοιπόν εδώ. Εντάξει. Και θέλουμε να το εκτυπώσουμε γραμμή προς γραμμή. Θα το κάνουμε ίσον με line. Right strip. Πρώτη μου προσέγγιση είναι αυτή. On the fly.
Δηλαδή, εφόσον το σαρώνουμε από το σαρώνουμε, έτσι παίρνουμε την τρέχουσα γραμμή και την διορθώνουμε ως προς τους λευκούς χαρακτήρες στο δεξί τμήμα της εκάστοτε γραμμής. Εντάξει. Και στη συνέχεια εκτυπώνουμε το line μέσα στη print, κάθε γραμμή δηλαδή μέσα από print. Η upper είναι η εντολή με την οποία τα κάνουμε όλα κεφαλαία. Συνεχίζουμε. Πάμε στην 7.2. Γράψε ένα πρόγραμμα που να διαβάζει το αρχείο τάδε και να μετράει γραμμή προς γραμμή το περιεχόμενό του. Δηλαδή θα το τρέξουμε μία φορά. Μετράει δηλαδή τις γραμμές. Και μάλιστα εδώ προφανώς θα εκτυπώνει... Το 10 γιατί το πήρε ως μία γραμμή. Πολύ καλή ερώτηση. Θα το εξηγήσω, θα το πούμε τώρα. Λοιπόν, θα κάνω το εξής, το οποίο θα δώσει μία ένδειξη για το γιατί γίνεται. Βλέπετε πώς αλλάζουν εδώ τα πράγματα. Εγώ θα έτσι πως σκέφτηκα βασικά είναι επειδή στο abstract το είχαμε κάτι τεχνικό ότι πιάνετε όλο το χείμου σε γίνει γραμμή, τότε πάει όλο 10 γραμμή. Αυτό εδώ ακριβώς είναι μία γραμμή, είναι αυτό ακριβώς. Εντάξει, θεωρείται μία γραμμή. Δεν αποτυπώνεται εδώ πέρα ως μία γραμμή, γιατί εδώ έχω το view που έχει εδώ ένα word wrap. Αν αλλάξω εδώ το view και κάνω word wrap, θα εμφανιστούν αυτά. Σε κάθε περίπτωση τώρα, τι κάνω εδώ. Φορτώνω το αρχείο με την open. Το βάζω στη μεταβλητή fhand, χρησιμοποιώ μία βοηθητική μεταβλητή πλήθους, την οποία ορίζω ίση με το 0 και στη συνέχεια για κάθε γραμμή μέσα στο αρχείο αυξάνω τη μεταβλητή πλήθους κατά μία μονάδα και εκτυπώνω τη γραμμή πλήθους, ένα κενό στο ενδιάμεσο και την τρέχουσα γραμμή. Και στο τέλος, όταν σταματήσει η επανάληψη, εκτυπώνω την γραμμή number of lines in text R. Εδώ. 1 συγγραφής, 2 τίτλος, 3 περιοδικό, 4 volume, issue κτλ. Και ούτω καθεξής. Κατανοητό? Πολύ γρήγορα τα καταλαβαίνετε, οπότε μ' αρέσετε. Βέβαια. Στην 7.1. Κατέβασα το αρχείο, αλλά δεν τρέχει. Και μου λέει ότι δεν βρίσκεται το αρχείο. Πρέπει να το βάλω κάπου συγκεκριμένο. Ναι. Πρέπει να κατεβάσεις και το αρχείο από τον σύνδεσμο. Δηλαδή, όταν μπαίνεις σε εκείνο το αρχείο, σε εκείνο το σύνδεσμο, μπαίνεις σε ένα φάκελο. Και εκεί πέρα υπάρχουν και τα βοηθητικά αρχεία. Άρα το TXT να το κατεβάσω και μετά στο TXT να κατεβάσω. Ναι, δηλαδή έχεις δίκιο. Πρέπει να το διευκρινίζω αυτό. Εδώ, στο τέλος, υπάρχει ένας σύνδεσμος, έτσι. Αυτός εδώ είναι αυτός εδώ ο σύνδεσμος. Αυτός ο σύνδεσμος τώρα που θα ανοίξει είναι ουσιαστικά ένας φάκελος κάπου στο διαδίκτυο, έτσι, που περιέχει όλα αυτά εδώ. Δεν είναι ένας φάκελος στον υπολογιστή σας, που σημαίνει ότι θα πρέπει να προφανώς, όταν κατεβάζουμε ένα αρχείο, μια άσκηση, η οποία αναφέρεται σε βοηθητικά αρχεία, θα πρέπει να κατεβάζουμε μαζί και τα βοηθητικά αρχεία. Δηλαδή, μαζί με τη άσκηση 7.1, θα πρέπει να κατεβάσεις και αυτό εδώ το αρχείο. Ναι. Ωραία. Όταν θα το κατεβάσεις, όταν θα πατήσεις download, θα κατέβουν αυτά σε συμπιεσμένη μορφή στις λήψεις. Δεν έχουν αποσυμπιεστεί. Θα πρέπει εδώ πέρα να το αποσυμπιέσεις. Δηλαδή, θα πρέπει εδώ να πατήσεις extract all. Και τώρα αποσυμπιέστηκε αυτός ο φάκελος, δημιουργήθηκε δηλαδή στις λήψεις. Μέσα από το Spider θα πρέπει εγώ τώρα να πάω στις λήψεις, να βρω το αρχείο που αποσυμπίεσα, τον φάκελο που αποσυμπίεσα μόλις και να ανοίξω το 7.1 και να το τρέξω. Όταν το τρέξω θα τρέξει κιόλας. Δεν θα υπάρξει πρόβλημα. Γιατί θα τρέξει? Γιατί υπάρχει το βοηθητικό κείμενο text στον ίδιο κατάλογο με την άσκηση. Οπότε αυτά τα δύο αρχεία θα πρέπει να βρίσκονται στον ίδιο κατάλογο για να τρέξει όμορφα και ωραία η άσκηση, χωρίς σφάλματα. Πάμε στην 7.3. Γράψτε ένα πρόγραμμα που να διαβάζει το αρχείο τάδε σαν ενιαία συμβολοσυρά και να εκτυπώνει τους χαρακτήρες με τον δείκτη τους από την θέση 200 έως τη θέση 250. Έτσι πριν σας έδειξα στη θεωρία ένα πρόγραμμα στις σημειώσεις, έναν τρόπο να διαβάζουμε μονοκοπανιάς το αρχείο ως συμβολοσυρά και να φιλτράρουμε τα δεδομένα σύμφωνα με την θέση του εκάστοτε συμβόλου. Παίρνουμε λοιπόν, ανοίγουμε το αρχείο που μας ορίζει η άσκηση
και το εκχωρούμε στη μεταβλητή ειρήνη. Αυτή η μεταβλητή ειρήνη είναι ουσιαστικά μια λαβή αρχείου, ένας μηχανισμός ανάγνωσης του αρχείου, στον οποίο μπορούμε να εφαρμόσουμε την ενσωματωμένη συνάρτηση read, η οποία διαβάζει όλο το περιεχόμενο του αρχείου, χαρακτήρα προς χαρακτήρα, και το εναποθέτει στη μεταβλητή κείμενο. Στη συνέχεια, εδώ ορίζουμε μια βοηθητική μεταβλητή πλήθους, με μια βοηθητική μεταβλητή καταμέτρησης, η οποία έχει την τιμή 200, και μετά ξεκινάμε την σάρωση για κάθε γραμμή, για κάθε χαρακτήρα μέσα στο κείμενο. Το C έτσι μας παραπέμπει στο character, μέσα στο κείμενο, από την θέση 200 έως την θέση 250. Και όταν το κάνω αυτό, πριν από την αποτύπωση της γραμμής, των χαρακτήρων, αποτυπώνω και την τρέχουσα αρρύθμιση. Είναι αυτό εδώ. Πάμε στην 7.4. Γράψτε ένα πρόγραμμα που να διαβάζει το αρχείο τάδε, το αρχείο πάλι μιας δημοσίευσης, και να εκτυπώνει στην οθόνη τον σύνδεσμο με τον Digital Object Identifier, DOI, χωρίς την τελεία στο τέλος. Προσέξτε, έτσι πάω λίγο ξανά στο αρχείο, DOI, Digital Object Identifier. Αυτό εδώ το αρχείο, η περίληψη μιας δημοσίευσης, έχει στάνταρ μοτίβο, δηλαδή είναι η συγγραφής, είναι ο τίτλος της δημοσίευσης, είναι το περιοδικό που δημοσιεύεται και ούτω καθεξής. Έχει επίσης και αυτόν εδώ τον σύνδεσμο, ο οποίος σύνδεσμος είναι σύνδεσμος επειδή περιέχει αυτή την λέξη, το DOI. Εντάξει. Αυτό το DOI είναι το σημείο αναφοράς μας για να ψάξουμε το συγκεκριμένο το σύνδεσμο. Οπότε, σαρώνω το αρχείο γραμμή προς γραμμή, και εφόσον συναντήσω το doi.org μέσα στην γραμμή, τότε αποτυπώνω τη γραμμή. Εντάξει. Τι έκανε εδώ ο υπολογιστής? Ο υπολογιστής εκτύπωσε όλες τις σαρώνει κάθε γραμμή και εξετάζει αν το doi.org υπάρχει μέσα στην γραμμή. Αν υπάρχει, το εκτυπώνει στην οθόνη. Λοιπόν, αυτά για σήμερα.